4 Μαΐου θα είμαστε εδώ και με τα τρακτέρ μες στην πόλη. Οι 7 αγρότες που συνελήφθησαν τη Δευτέρα με την κατηγορία ότι επιχείρησαν να κλείσουν τα σύνορα στον Προμαχώνα, σε πείσμα του αστυνομικού διευθυντή Σερών που έφτασε στο σημείο να απαγορεύσει κάθε συνάθρηση στην περιοχή, σήμερα αφέθηκαν ελεύθεροι και στις δηλώσεις τους έκαναν λόγο για ποινικοποίηση των αγώνων τους. Όταν ενεργοποιούνται διατάγματα και άρθρα του 171, το οποίο μας γυρνάνε στα πέτρινα χρόνια της 7ετίας, από ανθρώπους οι οποίοι στη σημερινή κυβέρνηση είναι υπουργοί και αγωνιζόταν για να μην εφαρμόζονται αυτά τα άρθρα, πιστεύουμε ότι είναι τουλάχιστον ηρωνικό. Την ίδια ώρα στη Βουλή, ο Αντώνης Σαμαράς κατηγορούσε την κυβέρνηση ότι καταφεύγει σε πρωτοφανείς μεθόδους τρομοκράτησης και καταστολής και ζήτησε ξανά την παραίτηση του Χρήστου Παπουτσί. Μας προκαλέσατε να υποβάλουμε πρόταση μορφής εναντίον υπουργού σας. Σας γνωστοποιώ ότι παραιτήσεις υπουργών μπορεί να γίνονται και χωρίς πρόταση μορφής. Για λόγους, ας πούμε, ευθυξίας. Ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη συνέγραψε τη διαταγή. Μείναμε σε μια λέξη που την καταδικάζω και εγώ και ο κύριος Παπουτσής, τη συνάθρηση. Γιατί για παρακόλληση όμως συγκοινωνιών που αφορά εθνικό θέμα, προφανώς δεν έπρεπε να αφαιθεί να κλείσει ο Προμαχώνας.